περιμένετε τώρα, να πω καλή Ανάσταση? Τι να πω? Χρόνια πολλά? Τι να πω με τους γελίους όλους? Καταντήσαμε γραφική, έτσι. Καταντήσαμε. Την καταντήσανε οι γελίοι. Περίγελο της Ελλάδος. Γολγοθάς. Σταύρωση. Επιτάφιος. Ντροπή σας, γατάκια. Ντροπή σας, ξεφτύλες της μαύρης θύελλας. Ομάδα μοντέλο την κάνατε μπουρδέλο. Μπουρδέλο την κάνατε. Ξεφτυλισμένοι. Ατιμάσατε. Ατιμάσατε τη φανέλα την ένδοξη που τη φόρεσε ο Μήτσος ο Μαυρίτης, ο Μήτσος ο Σπετζόπουλος, ο Βασίλης ο Γεωργόπουλος, ο Νικόλας ο Λιμερόπουλος, ο αείμνηστος Μπαχάμης, γαντάκια, ξεφτύλες! Ο μεγάλος Αλέκος Δέβες. Θεέ μου, συγχώραμε. Ο Τάκης ο Δρούβας. Ο τεράστιος Μπιστικέας. Ένας Τζόνσον, ένας Χάγκαν, ένας Μπόατεκ, ένας Οφορίγουε. Ο τεράστιος Φωνιάς. Ο Αντώνης ο Μαυρέας. Ντροπή σας. Ποντί πιλάτη όλοι σας της Καλαμάτας της πόλης αυτής. Ξεφτύλες όλοι σας, ξεφτυλισμένοι. Γελάει όλα μαζί μας, γελάει. ΠΑΟΚ την κάνατε τη μαύρη θύελλα. Χειρότερα τον ΠΑΟΚ την κάνατε. Από τον Πανεγιάλιο. Όποιος φοράει μελανόλευκα είναι κατεραμένος. Κατεραμένος σε αυτή τη χώρα. Δεν αντέχω άλλο. Θα πεθάνω, δεν αντέχω άλλο. Σας το λέω εδώ που με φτάσατε, δεν μπορώ άλλο. Δεν είμαι καλά, δεν νιώθω καλά. Τι άλλο να κάνω, Θεέ μου? Τι άλλο να κάνω? Ο μεγάλος όμως, ο Τιτάνας όμως, ο τεράστιος Μπιστικέας όμως, ο μόνος που δεν είναι Μόντιος Πιλάτος, ο μόνος που δεν ένυψε τα σχήρας του, ο μόνος που το είπε και το έκανε, είπε θα είμαι εδώ για τη μαύρη θύελλα. Είπε θα είμαι εδώ και ήρθε. Είπε θα είμαι εδώ και ήρθε για τους ξεφτύλες. Δεν είμαι καλά, έτσι. Γιώργο Μπιστικέα, γεια σου ρε Λεβέντια. Γεια σου Σωτήρη μου. Γεια σου ρε Λεβέντη. Καταρχήν θέλω να ηρεμήσεις λιγάκι. Γεια σου ρε Λεβέντη, γεια σου ρε Λεβέντη. Να ηρεμήσεις και όλα θα τα βγάλουμε στη φόρα. Το πες και το έκανες. Μόνο εσύ είπες ότι θα έρθω και ήρθες. Έχω πει πολλά χρόνια τώρα. Θα τους πάρω διάλογο σήμερα όλους, το λέω. Να ηρεμήσεις. Εντάξει, δεν μπορώ να ηρεμήσω. Να ενημερώσουμε τον κόσμο όμορφα και ωραία. Εντάξει, ηρέμησε γιατί σε χρειαζόμαστε. Δεν μας πάρεις και τίποτα. Πώς να ηρεμήσω, μωρέ? Ηρέμησε. Πώς να ηρεμήσω, μωρέ, με τα γατάκια, πώς να ηρεμήσω? Να ηρεμήσεις. Με τους ξεφτυλισμένους, πώς να ηρεμήσω? Να ηρεμήσεις. Όλα στα χωριά. Δεν ηρεμώ, όχι. Άσε με ρε Γιωργούλια ήσυχο. Άσε με ρε Γιωργούλια ήσυχο, τι γουστάρω θα πω. Δεν είμαι καλά, ζαλίζομαι, έτσι. Ό,τι γουστάρω θα πω και θα κάνω. Ό,τι γουστάρω θα πω και θα κάνω. Δεν αντέχω άλλο. Βγες λίγο νερό, ηρέμησε και εδώ με τη σκητάλη με ένα από δύο κουβεντούλες. Όχι ρε, δεν τα πω, ό,τι γουστάρω θα πω. Έλα, θα το σπάσω. Όχι, θα το σπάσω ρε. Όχι, θα το σπάσω. Ας το κάτω. Θα το σπάσω ρε. Σπάστο να ξεθυμάνεις, πάμε. Σπάστο, ξεθυμάνεις τώρα, εντάξει. Ωραίος. Σήμερα θα τα ακούσουν όλα, έτσι. Εντάξει. Να πάνε στο διάλογο πια τους συχάθηκα ρε. Τους ξενύχτηδες ρε. Βεβαίως, ένα χρόνο τώρα, κοίταξε το παλεύεις και εσύ, εντάξει, έχεις δίκιο ρε Σωτήρη, αλλά θα δούμε τώρα. Τους ξενύχτηδες ρε. Τους τις συγχωρέσαμε μία ρε. Αυτοί κοιμούνται πιο αργά και από μένα ρε. Μάλιστα. 7 η ώρα το πρωί ρε, και όλοι κοιμούνται ρε. Ποδοσφαιριστέα. Μάλιστα κύριε. Γιατί τα πεις απόψε όλα. Άμα τα ξέρεις που κοιμούνται στις 7 η ώρα τα κοκοράκια. Εδώ φορέσαμε μια φανέλα, κοίταξε όπως είπες που